σαν έτοιμος από καιρό, απολείπει ο Θεός, σαν έτοιμος από καιρό. Ποια προσευχή ανέβηκε στα χείλη του την ώρα εκείνη που μετέλαβε βουβά στο ελληνικό νοσοκομείο Αλεξανδρίας. Δεν θα το μάθουμε ποτέ. Μπορεί καμία. Λένε πως δάκρυσε, πήλησε το χέρι του Πατριάρχη Αλεξανδρίας. Ποιος? Αυτός που έγραψε εκείνο το περίφημο «Εν μέρη», που εξύμνησε τον έρωτα χωρίς εδώ, που μέσα από τα ποίηματά του πέρασαν ο Αντώνιος, η Κλεοπάτρα, ο Κεσαρίων, οι άθεοι σοφιστές, ο Ιουλιανός, ο Λεύχιος, ο Μύρης, να προσκυνά την ηθική κάποιων κυρίων που μια ζωή και τι δεν έλεγαν για αυτόν. Μα δεν γινόταν και πως θα ήταν δυνατόν να μην δεχτεί τον Πατριάρχη Αλεξανδρίας, αυτός που είδε τη λαμπρή σκηνοθεσία και όλο το μάταιο μεγαλείο των ανθρώπων, τα αισθήματα του. Ήταν άλλη ιστορία και οι δαίμονες που κουβαλούσε στην ψυχή του. Κανένας λόγος τώρα εμείς οι ερευνώντες, που όπως πάντα είμεθα ένα κράμα εδώ, να τα σκαλίζουμε για κάτι πιο βαθύ. Το βέβαιο είναι πως μετέλαβε εν τέλει, πως συγκατέρευσε περήφανα και πήγε στον θάνατό του ήρεμος, ησυχασμένος, σαν έτοιμος από καιρό, απολείπειν ο Θεός. Σαν άξαφνα ώρα μεσάνυχτα ακουστεί αόρατος, με μουσικές εξαίσιες, με φωνές. Σε τύλιγε σε πέπλο βασιλέα, ο μαύρος επιτάφιος Κισός και έγινε σαν αρχάγγελος, μισός πάνω από τα βράδια της ζωής, τα φευγαλαία, μισός αόρατος, ήφαινε στον αέρα χρυσές παγίδες και έπιανε στο φως. Και όπως αργά ξημέρωνε η μέρα και ήσουν πια της γης ο αδελφός, άνοιξες διάπλατα της λύπης στην αυλαία και κύλησε ο πόνος ο κρυφός, με μουσικές εξαίσιες, με φωνές. Από μακριά θα σε μεθάνε τα φώτα της, μα πάντα θα είναι πολύς ο κόπος σε βάθος δρόμου μακρινού, μια Αλεξάνδρεια του νου. Υπάρχει τόπος και αποχαιρέτα την Αλεξάνδρεια που φεύγει. Υπάρχει τόπος και αποχαιρέτα
στην Αλεξάνδρεια που χάνεις, υπάρχει τόπος. Υπάρχει τόπος.